Λοιπόν, είμαι με την πεθερά μου να μου μάθει έναν παραδοσιακό κυπριακό γλυκό να κάνω του γιού της μπατσερεμίσει λίγο. Μπράβο σου, έπιες το καλύτερο σιμιγδάλι. Καζάζεις, ό,τι μου ζήτησες. Από την Αθιένου. Δύο ξυλάκια κανέλα και 2 γαρίφαλα για να πάρει το άρωμα. Μπράβο σου Χριστιανά μου, είπαμε. Εν πολλά καλό, αλλά άμα εν και το σιμιγδάλι γκαζάζεις, εν καλύτερο.